Πώς νιώθεις τώρα που πατάμε στα κ***α, πες μου τι αναμνήσεις, την πρώτη ανάμνηση μάλλον που σου έρχεται στο μυαλό. Κοπάνα. Από το σχολείο. Από το σχολείο. Ήσουν καλός μαθητής. Ήμουνα μέχρι το γυμνάσιο πάρα πολύ καλός μαθητής, ήμουνα του 18,5-19. Στο Λύκειο κάτι έγινε. Τι έγινε. Δεν μπόρεσα ποτέ να καταλάβω και να το εξηγήσω. Έχασα το τρένο και μετά δεν υπήρχε επιστροφή. Πρώτη Λυκειού ήμουν μεταξεταστέως σε 5 μαθήματα. Α, το πέρασε και αυτό το γεωμετρία. Άλγεβρα, γεωμετρία, φυσική, χημεία και αρχαία. Ήταν λίγα αργυρί. Ένα εφιαλτικό καλοκαίρι. Λαζάρου! Μάλιστα. Για να μάθει να πας και κοιμηθούμε λιγάκι. Η πρόδρομη των μεγάλων τραγικών. Ο Θέσπης. Ο Θέσπης ήταν ο πρώτος τραγικός ποιητής και ο πρώτος υποκριτής. Λαζάρου, τι λες. Μάθημα, κυρία. Ξέρεις. Ναι, κυρία. Τι και θα το πεις όλο τώρα. Ναι, κυρία, διάβασα. Δεν είμαστε καλά. Σήμερα βρήκες να διαβάσεις. Εγώ σε τίποτα για να έχουμε ησυχία. Κάτσε κάτω. Τρία. Μαμούνια. Αλλά επιβιώσαμε το Σεπτέμβρη, περάσαμε και συνεχίσαμε γιατί υπήρχε από πάνω η απειλή του μπαμπά ότι εμένα το δικό μου το παιδί δεύτερη φορά στην ίδια τάξη δεν θα πάει. Κανόνισε αν δεν περάσει, θα φαταρέσει το μανάβικο. Ο μπαμπάς και μανάβικο, το πέρασε αλκίδα, έτσι. Ναι. Δούλεψε ποτέ σε αυτό. Μα από 7 χρονών περάσαμε όλοι, όλα τα αδέρφια. Ο μπαμπάς σου βγήκε πρόσφατα, Αργύρι. Ο μπαμπάς φέτος θα κλείσουμε 5 χρόνια που είναι έχει φύγει. Είναι 5 χρόνια, δεν το πιστεύω ούτε εγώ. Η σκέψη σου όταν περνάς από τα μέρη που είσαι με τον πατέρα σου ή οι αναμνήσεις σου, ποιες είναι, πώς έχεις ας πούμε θλίψη, έχεις χαρά, τι συμβαίνει δεν μέσα έχω σου. Θλίψη πια. Δεν έχω θλίψη πια. Είναι πολύ ο καιρός και δεν μπορώ να σου πω ότι το σκέφτομαι στενάχωρα. Τον σκέφτομαι πολύ γλυκά και έχω πάρα πολύ ωραίες αναμνήσεις. Έχω μεγαλώσει μια πολύ ωραία οικογένεια, επομένως έχω να θυμάμαι μόνο ωραία πράγματα. Και έχω αρχίσει να συμβιβάζομαι με την ιδέα ότι ο χρόνος περνάει και σιγά σιγά αποχαιρετούμε κάποιους ανθρώπους οι οποίοι όταν ο Θεός θέλει τους παίρνει να ξεκουραστούν. Χαίρεσαι που ο μπαμπάς σου πρόλαβε να σε δει να ζεις μεγάλη επιτυχία. Ναι. Πρόλαβε, τουλάχιστον ναι. Γεια σας! Τι κάνετε? Σε κλείνω γιατί ήρθε κόσμος. Φύγετε από εκεί αμέσως. Τουλάχιστον να προλάβετε τη δεξίωση. Βλέπω ήρθες, Φώτη. Και με τη γνωστή παρέα. Αλίμονο, μόνο σας θα σας αφήναμε. Όταν τους είπες ότι θα πας στην Αθήνα να σπουδάσεις θέατρο, να γίνεις τοπιός, τι αντίδραση είχαν? Η μαμά μου είπε από πού και ως πού. Αλλά πολύ cool, δεν ήταν. Δεν είχε απογορέψει. Όχι, όχι. Μου είπε θα πάρεις έγκριση από τον μπαμπά σου. Πήγα κι εγώ στον μπαμπά μου μαζί με την αδερφή μου, μόνος μου δεν τόλμησα. Και του λέει η αδερφή μου, μπαμπά, ο Αργύρης θέλει να σου πει ότι μετά το σχολείο θέλει να πάει σε δραματική σχολή. Το είπαμε πολύ επίσημα. Mm-hmm. Και είπε ο μπαμπάς μου να πάει το παιδί άμα του αρέσει. Τι είναι αυτό? Ο Δημήτρη μου, δεν ξέρω τι φανταζόσουν, αλλά αυτό ήταν το γυμνάσιο μου. Το οποίο μοιάζει με σπίτι. Ήταν σπίτι. Ούτε καν. Όπως βλέπεις από πάνω είναι για πίτα πάνω διαμερίσματα. Αυτό δηλαδή έγινε μεταγενέστερα έγινε το πάνω. Όχι, υπήρχε όπως το βλέπεις. Εμείς καταλαμβάναμε τις τέσσερις αίθουσες κάτω μαζί με το γραφείο των καθηγητών που ήταν μέσα. Επάνω ήταν για πίτα και κάτω κάνετε μάθημα κανονικά. Ναι. Όλα του τα είχε. Η αυλή, πού είναι η αυλή? Η αυλή ήταν όλο αυτό εδώ πέρα, δεν υπήρχαν τα κύματα αυτά που βλέπεις. Ήταν αυτή η αλάνα εδώ και από την κάτω σπίτια, μεριά. Εδώ, παρεμπιπτόντως, πάρα πολύ ωραία σπίτια. Και από την κάτω μεριά φυσικά που ήταν η θάλασσα και ήταν. Διαλέγαμε που θέλουμε να κάνουμε γυμναστική, ας πούμε, ή περίπατο. Επιλογές, δύο ναι, τα. Ναι, πάρα στο πολύ. Κύμα, έσκαγε το κύμα. Και η βόλτα μας έφερε στο σήμερα και μας έφερε εδώ στο θέατρο Παπαδημητρίου. Εδώ που ξεκίνησαν όλα. Για πες μου λοιπόν. Εδώ πέρα καταρχάς πες μου είναι η σκηνή που ανέβηκες για πρώτη φορά Τσιρικάς. Ναι, ήθελα πάρα πολύ μετά από τόσο καιρό να ξαναγυρίσω εδώ πέρα και να πραγματοποιηθεί το όνειρό μου ουσιαστικά σε αυτή τη σκηνή που ξεκίνησαν όλα. Κάνουμε λοιπόν μαζί με την Ιωάννα το Συλλέκτη. Είμαστε οι δυο μας πάνω στη σκηνή, σε σκηνοθεσία του Αλέξανδρου του Κοέν. Σε μια παράσταση που είναι φτιαγμένη για τη Χαλκίδα, μαζί με το Θέατρο Χαλκίδας, το θεατρικό οργανισμό που ξεκινήσαμε και τότε. Και κάνουμε μια προσπάθεια που εύχομαι να πάει καλά. Είναι ένα πολύ μεγάλο στοίχημα για μένα. Σε ευχαριστώ που υποδέχθηκες στην πόλη σου. Σε ευχαριστώ που ήρθες στην πόλη μου. Να σε καλά.